Πάμε σαν όπου παρουσιάστηκε στο θέμα του Ριβίνα. Πριν πάμε στο θέμα να πάμε στο δικό μας. Λοιπόν, το πούμε, έχουμε πόσες. Είναι τα παιδιά από το basketblog.gr που πολύ γουστάρουν, γιατί κάνουν καλή δουλειά και ενημερώνουν τους φίλους του αθλητισμού και του μπάσκετ γενικότερα. Έχουν ένα μπασκετικό πάρτι. Εμείς είναι για καλό σκοπό, είναι για την Ομοσπονδία Μπάσκετ Μαμαξίδιο, παιδιά που είναι ψυχάρες να δείξουν τεκτάρες. 24 Μαΐου είναι. Θα δείξουμε πλάνα από τη. Γιατί θα είναι οι Vegas που θα τραγουδήσουν, είναι ευκαιρία να τους απολαύσετε. Είναι ο Μπατίστ. Αυτός ο Μπατίστα Φιάτσι που γίνανε είναι. Ο Τζαμόν Γκόρντον από τον Ολυμπιακό είναι στο Μπαλούκ στις 10, Δευτέρα 23 Μαΐου, 10 το βράδυ. Λοιπόν, πώς δίνουμε. 5 διπλές. Λοιπόν, ωραία. Μαζί και ένα αποστολή στο 54991 μπαίνετε στις 10 διπλές προσκλήσεις για το μπασκετικό πάρτι. Στη Φιλία και να δώσουμε και ένα ταξίδι μαζί για να μην δει ο Τζόγος. Ναι, να δώσουμε στο Πήλιο. Στο Πήλιο που είναι ωραία. Στις αγοράς, στο Ψηρόνα Στεφανίας, στον Πέτρο Λιάντη. Πάντως και εδώ είναι τα πάτε εκεί, θα πείτε. Πας Δευτέρα κάνουμε καλό καιρό, στη θάλασσα να στήσουμε Vegas. Τέλεια. Πολύ ωραία. Περάστε καλά, μην ξεχνάτε, θα δώσω στο super εγώ αφιδιάσαμε το. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνάντηση στο κοντρόλ κατά ωραία. Λοιπόν, αυτό μήνυμα να τη δώσουμε αμέσως. Πάμε στο θέμα που όλοι περιμένετε σύμφωνα με τα τηλεφωνήματά σας. Πάμε στο θέμα Στρος.